Λοιπόν, στο λέω, ο κόσμος είναι πιο πλούσιος από τους εκμεταλλευτές του, πιο πλούσιος από τους απελπισμένους του και μαζί τους. Λοιπόν, η ζωή δεν είναι απάτη, λοιπόν, δεν είναι μόνο ο θάνατος. Δώσε και πάρε τη λέξη, δώσε και πάρε την πράξη. Θα πάρουμε το μερτικό μας και το δίκιο μας με λόγο και με πράξη. Υπάρχει το υπάρχω, υπάρχει συνέχεια. Στα φαρδιά τζάμια των καταστημάτων είδα τα αγάλματα ολάκερη στρατιά. Κατέβαιναν στη διαδήλωση. Είδα μαζί και τους άλλους που δεν ήταν αγάλματα. Κρατούσαν μεγάλα πλακάτ με συνθήματα. Ψωμί, ελευθερία, έρωτας. Κρατούσαν σημαίες και μικρότερα αγάλματα. Φαινόταν καθαρτισμένη πάνω στις βιτρίνες η λευκή παρέλαση και μέσα στις βιτρίνες τα κόκκινα μαγιό, τα ψαροτούφεκα, οι γυάλινες μάσκες, τα γαλάζια βατραχοπέδιλα. Ήταν ωραία αυτή η αντιστοιχία. Ήταν ωραίο που την προσέξαμε. Γεννιόταν το νερό, κυλούσε. Μεγάλωνε η ρευστότητα, επιταχυνόταν κι άξαφνα. Η πρώτη του φεκιά, η αντίστροφη, η δεύτερη, η τρίτη. Δεν στάθηκαν. Συνέχεια, πορεία, οι νεκροί, τα παιδιά, ξεχθένιστες γυναίκες, οι δασίτριχοι άντρες. Ακούστηκαν που φώναζαν. Τι κόσμος, Θεέ μου, τι απέραντος ο κόσμος. Και ο ένας σήκωσε ψηλά το βιολί και ο δεύτερος στάδιο κλουβί με το φλιτζάνι, τις βέργες και τις δυο τούφες μπαμπάκι και ο τρίτος σήκωσε με τόνα του χέρια από τόνα πόδι την καρέκλα. Επάνω στην καρέκλα ήταν ένα τεράστιο γάντι πυγμαχίας κρατώντας τα ίδια τρία λουλούδια. Και τότε, τρέχοντας εγώ φώναξα «Γραγκάντα!» Οι άλλοι κατάλαβαν αμέσως και φώναξαν «Γραγκάντα!» Οι αντίλαλοι από τους λόφους απέναντι καθώς ανεβαίναμε φώναξαν «Κρά και γκά και ντά και κρά και γκά και ντά «Γραγκάντα!» Ήταν αλήθεια. «Γραγκάντα!» Γυναίκες, μεγάλες, μυστικές,
μονάχες, σχεδόν αθύπαρκτες και αυτάρκεις, έκλεβαν από τον άντρα τη σπορά και καλλιερούσαν μόνες στο χωράφι. Είχαν τη δική τους ιδιοκτησία, απαραβίαστη. Σαριανούσαν σύοντας μες στη μέθη της δημιουργίας τη στρογγυλή κοιλιά τους κάτω από τις πορτοκαλιές της άνοιξης, σαν πως να κουβαλούσαν πίσω από την άσπρη ποδιά τους μικρές γήινες σφαίρες. Δεν μιλούσαν οι γυναίκες. Αγέροχες αυτές ανήκαν στο μέλλον. Προχωρούσαν. Όταν οι άντρες σταματούσαν κάθε τόσο μπρος στο αλέτρι ή όταν κρατούσαν το δρεπάνι σαν το κουρασμένο φρύδι του φεγγαριού μες στην ασάφεια του απόβραδου. Είναι πάντα μια γέννηση, έλεγε ο ξένος. Και ο θάνατος μια πρόσθεση, όχι αφαίρεση. Τίποτα δεν χάνεται. Για τούτο οι άντρες, όταν νιώθουν το φόβο από τη δουλειά, από τη φθορά, από το κενό, από τις εφημερίδες, από τη μνήμη των πολέμων, από το τρίξιμο στις κλειδώσεις των δαχτύλων τους ή από την κραυγή του ήλιου που σφινώνεται μέσα στα κόκαλά τους, αρπάζουν τις γυναίκες όπως αρπάζουν τα κλαδιά ή τις ρίζες ενός δέντρου πάνω από το κρεμό και ορούνται εκεί πάνω σαν να παλεύουν ή να παίζουν με το χάος. Οι γυναίκες το ξέρουν και κλείνουν τα μάτια τους. Δεν λένε όχι. Περιμένουν. Και όταν αυτοί κοιμούνται πάλι, εκείνες αγρυπνούν. Και είναι και αυτοί παιδιά τους, όπως τα παιδιά τους. Και θα τους μεγαλώσουν και αυτούς, όπως και εκείνα. Θα τους ταΐσουν με το μαστό τους και με τη σιωπή τους. Με την άρνησή τους κάποτε θα τους ποτίσουν ξανά με τη δίψα της ένωσης και ένα πελώριο κύμα σκοτεινό θα στρογγυλέψει την ορμή του κάτω από τα αντρικά πλευρά πανέτοιμο να χτυπήσει κατά κούτελα τα φράγματα, να συντρίψει τα φράγματα ώσπου να σβήσει στην καθημερινή αμμουδιά, στα μικρά βότσαλα, στην κούραση, στη λησμοσύνη. Θα τους μαντάρουν τη χιλιοτρυπημένη εμπιστοσύνη τους, γιατί οι άντρες πολύ περπατάνε, πολύ κουράζονται, πολύ φοβούνται, πολύ πολεμάνε και είναι παιδιά, ούτε γνωρίζουν τη δύναμή τους. Μονάχα από καυγάδες και παλικαριές γνωρίζουν, γιατί αυτοί δεν έμαθαν την πλήρη αναμονή μήνες και μήνες και την άλλη χρόνια. Αυτοί δεν φέρνουν με στα σπλάχνα τους τη ζωή. Δεν την ταΐζουν με το σπλάχνο τους. Δεν ακούνε τα βήματα του επερχόμενου μέσα τους. Δεν είναι η γης. Μονάχα ο σπόρος που ρίχνεται στη γης και ύστερα ο κάμπτος και ο ύπνος. Ένας ύπνος πλατής και βαθύς, δίχως όνειρα. Τα όνειρα πάλι τα κρατάνε οι γυναίκες. Μα κάποτε ακούνε οι άντρες μες στον ύπνο τους, τον ύπνο τους. Ακούνε τα ίδια τους τα βήματα μέσα στον ύπνο, σαν να σηκώθηκαν σε μια πομπή τα τέλεια γάλματα. Σαν να μιλούν οι πέτρες, τα ποτάμια, τα δάση και ο γνωρισμένος ύπνος τους περιβάλλει τη γη καθώς ο αγέρας τη γη με τις γυναίκες, τα παιδιά, τους αιώνες. Τούτος ο ύπνος γίνεται η γνωριμία όλης της